2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Ματίνα, 1, 2, λίγο πιο μπροστά και 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, Βαρβάρα, 8, 9 και βλέπω τα πάντα. 2, 3 Κορίνα, 4 και 5, 6, 7, 8. Γέμις πίσω, 6, 7, για να δω ωραίο κύκλο. 1, 2, 3, 4, ανοίξτε, δεν θέλω αυγό. 8, φτιάξτε τον κύκλο και 1, καλύψτε τα κενά μεταξύ σας. 4, 5, 6, 7, 8, φινάλε και 1, 2, 3, όλη στροφή. 5, 6, 7, Σοφία, αφήστε το πόδι και κάτω. 1, 2, 3, φτιάξτε κύκλο. 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 5, 6, 7, για να δω τώρα τι θα δω. Και 1, 2, 3 και 4 και 5, 6, 7, Σοφία, 8, 9 και 1. Δεν θέλω να κοιτάτε κάτω, εμένα θέλω να κοιτάτε. 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 5, κάθε μέρα, 6, 7, 8, 9, 1, αριστερό, 2, 3, 4, 5, χέρια σταθερά, Σαβίνα, 8, 9, 1, και τι κάνω εδώ, ένα και ένα εδώ.